Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα συνεχίσουμε το Project, αλλιώς Minecraft Walkthrough, με το Φώτη αυτή τη φορά γιατί ο Αναστάσης βαρέθηκε. Γεια παιδιά! Είμαι ζόμπι! Επειδή βαριόμουν έκανα λίγο grind off camera και... Α, καίγομαι. Σκότωσα το γέλιο. Ξύλα, μισός, diamond pickaxe, full armor, σχεδόν full γιατί τα διαμάντια δεν θα πάω καλά. Ω, καρπούζι! Πουλάει αυτός. Ωραία Φώτη, Ποιος πουλάει τι? Θέλεις εγώ πάνω εγώ καρπούζι μαζεύω. Μου υπάρχει το σπίτι. Ευτυχώς υπάρχει το σπίτι. Παιδιά, το σπίτι ζει. Ναι, επιτέλους μετά από τόσο καιρό θα το φτιάξω. Το σπίτι σου. Που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Πού είσαι? Με το... Έχει πολύ καρπούζι. Γενικά στάχια. Θα πάρω. Πού είσαι? Sorry που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο, αλλά δεν με έπαιρνε, η δασκάλα μας έβαζε όλη μέρα τεστ, ότι για πες τους. Yep. Ναι, είχαμε πάρα πολλά τεστ. Γενικότερα ασκήσεις πολλές. Και δεν μπορούσα να κάνω βίντεο. Ναι. Για να φανταστείτε τώρα, αλλά το Minecraft μετά από τόσο καιρό. Ναι, εγώ μαζεύω ξύλο. Εγώ φτιάχνω το σπίτι. Θα φάω καρπούζι γιατί πεινάω. Φάξε το σπίτι. Ωραία. Γουρουνάκια. Ελάτε εδώ γουρουνάκια. Δεν είναι τέρμα έτοιμο. Θέλουμε... Εγώ πεινάω, πάω το γουρουνάκι. Πάω το γουρούνι, κάτω τι θες, δεν είναι δικό μου. Μπορεί να είναι το Αναστάση, αλλά ο Αναστάσης δεν ξαναμπεί μάλλον σε αυτόν τον κόσμο. Μπορεί, παιδιά, sorry άμα δεν μπει ο Αναστάσης σε αυτόν τον κόσμο, δεν φταίω εγώ. Αυτός θέλει. Ρίπα Αναστάση. Το κανάλι Ρίπα Αναστάση. 2016, άμα θέλετε, αλφα. Θα βάλει την περιγραφή, 2016, ναι, γεννήθηκε. Την περιγραφή θα το βάλεις στο κανάλι του Αναστάση. Θα το βάλω. Και το δικό μου να βάλεις. Γεια σας. Βρήκα κάτι villagers που να κάνω ανταλλαγή. Όχι, έπεσα. Ωραία, δεν πειράζει. Χρειάζονται, δεν το πιστεύω φίλε. Χρειάζονται τόσα πολλά. Για trade. Τι θέλουνε πάλι. Έσπασα τα φυτά που είχα φυτέψει. Συγγνώμη. Καλά τους κάνεις, δεν ενδιαφέρουνε καν οι villagers. Μόνο για δύο λόγους. Μόνο για κάποιους λόγους έχω τους villagers. Για να κάνεις trade. Για να παίρνεις τα σπόρια τους. Και άλλο ένα που δεν ξέρω. Για να τους κλέβω. Όλη μέρα τους κλέβω, δηλαδή την προηγούμενη φορά τους είχα κλέψει όλοι. Μου τελείωσε το ξύλο και ελπίζω να μου φτάσει. Ναι, κατάλαβα. Εγώ τα ξαναφυτεύω αυτά για να μεγαλώσουν πάλι και να έχουμε κάτι να φάμε. Έχεις crafting table? Δεν έχω. Βασικά πήρα ξύλο πριν. Ναι, ξέρω. Πού είσαι? Στο σπίτι μου και το φτιάχνω. Αλλά δεν έχω καν crafting table. Να πάρω πάλι καρπούζια. Ω, πατάτες! Βρήκα πατάτες. Πατάτες? Ναι. Ποτήτους. Ποτάτος. Ωραία, έχω φτιάξει ένα crafting table. Και άλλη πατάτα. Και άλλη πατάτα. Και άλλη πατάτα. Και άλλη μια πατάτα. Ωραία, θα ανοίξω εδώ πέρα λίγο για να στρώσουμε τα σκεπτή. Θα πεθάνω από τη δίψα. Εδώ τι έχεις κάνει καλέ? Έχεις φυλακίσει έναν villager? Ναι, είχαν κάποια tages που τα χρειαζόμουν και τους έβαλα στο κελί. Α, οκ. Ναι, κατάλαβα. Στο κελί 33. Πού είσαι? Φτιάχνεις σπίτι? Ναι, το φτιάχνω. Θα μείνω μαζί σου ή θα κάνω δικό μου σπίτι?
Θα μένεις μαζί μου γιατί ο Αναστάσης δεν θα ξαναπαίξει αυτόν τον κόσμο. Okay. Γεια σου villager, θέλω το κρεβάτι σου. Ευχαριστώ. 2. Νυχτώνει. Μπορώ να το βάλω εδώ μέσα. Νυχτώνει και δεν είναι έτοιμο το σπίτι, ξέρεις. Δεν έχεις καμία πόρτα. Πόρτα. Κάτσε, θα φτιάξω. Γρήγορα γιατί θα μπουν μέσα και δεν θέλουμε. Καλά λες και να σου πω, έχω εγώ ένα κρεβάτι. Και Diamond Pick. Έχεις κρεβάτι εσύ? Κρεβάτι όχι. Κάπου το έχω αφήσει, πάνω να το πάρω. Έχεις κανένα torch να βάλουμε τουλάχιστον? Το κρεβάτι. Έχεις torch να βάλουμε? Όχι. Α, κρίμα. Δες. Είμαστε παιδιά που είχα πάει στο ραβίν και έπεσα μέσα στο ραβίν και πέθανα. Από τότε δεν τα έχω παρατήσει. Έχω παίξει τα παιδιά. Ξημέρωσε. Έπαιζα... Ξημέρωσε, τέλεια. Οπότε θα φτιάξω κάπου εδώ κανένα mine για να έχουμε. Εγώ πάνω σκότω στο ζόμπι. Εδώ όχι. Καίγομαι. Αγελάδα! Δεν πεθαίνει. Η αγελάδα. Πέθανε. Τρώω όμως τα μοσχάρια σου πρέσπερα. Σε βλέπω το nickname σου που είσαι από κάτω. Πού είσαι ρε? Ωραία, κάτσε να μην παίζω έτσι. Κόλλησε, δεν μπορώ να δω. Α, εντάξει. Φεύγω εγώ. Απλά είναι πολύ γρήγορη η Diamond Pickaxe. Πάνε βρεις κανένα coal να φτιάξουμε, ξέρεις. Αυτό θέλω να βρω, coal δεν βρήκα. Ήμουν όλη μέρα στο ραβίν την άλλη φορά. Τι γλυκούλης που είναι αρμαντήλος. Έλα εδώ. Ήμουνα στο ραβίν όλη μέρα, δεν βρήκα ούτε ένα coal. Όλη μέρα βρω, το είχα γκραϊντάρει μέχρι το βράδυ. Δεν σου κάνω πλάκα. Και θέλω να πάω πίσω στο ραβίν και δεν θυμάμαι το ραβίν. Ναι. Θα πάρω εξήγηση από το ζόμπι μου φαίνεται που με σκότωσε. Α, θα σκότωσε. Please να πάω το ραβίν. Επιτέλους. Πού είναι, πού είσαι? Εδώ είναι το ραβίν. Πού είσαι καν, δεν βλέπω καν το nickname σου. Τι είσαι, τι είσαι? Τι είσαι? Σοκολάτα. Πού είσαι? Σοκολάτα. Δεν σε βρίσκω, ξέχασα. Είμαι μέσα στο ραβίν. Κάνω παρκό. Πού είναι το ραβίν? Άστα. Εκεί που έσκαψες? Όχι, το ραβίν δεν είναι. Εκεί. Προς τα πού είναι, από το σπίτι? Δεν είναι προς το σπίτι, είναι ένα τρομακτικό cave εδώ πέρα. Το θέλω να πω κάτω και δεν είναι κάτι τρομακτικό. Ναι, εγώ γυρνάω προς γύρω-γύρω και ψάχνω. Να σου πω, πού είναι κοντά το ραβίν που λες εσύ, ραβίδ, πώς το λες? Ραβίν. Πού είναι κοντά? Από το village. Α, το βρήκα νομίζω. Είναι μια σπηλιά πάνω σε ένα βουνό. Μεγάλη. Σπηλιά δεν είναι τόσο μεγάλη. Αρκετά ρε παιδί μου, όχι τόσο μεγάλη, αλλά ναι, είναι. Τεράστια. Κατάλαβες τι είναι. Μη με δεις σκελετέ. Είσαι ηλίθιο σκελετέ. Έχει νερό μέσα. Λίγο. Όχι, κορυφή λέω. Ναι, να σου πω κάτι, εγώ πεθαίνω. Τη βρήκα, νομίζω. Νομίζω δηλαδή. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι αυτό, λάθος. Πού είναι? Μπρο, έχει ένα ζωμπάκι εδώ πέρα και δεν είναι δύο του γονείς. Δεν πεθαίνει. Και Γι' αυτό παραπονιέσαι. οι γονείς του και ο θείος του και η θεία του όλοι πεθαίνουν. Πού είσαι? Πού είναι το ραβίν? Μες στο ραβίν, το ραβίν μην πεις μες στο ραβίν, δεν έχεις. Τι δεν έχω? Έχεις πει. Καλά, εντάξει, πτυχής. Ωραία, εγώ θα μείνω στο επιτέλους. Επιτέλους, αλληλούια. Μπρο, ξέρεις πόσο αμάν έκανα για να βρω κόλ.
Λοιπόν, πάω να φτιάξω τίποτα, ένα σπαθί και καμιά πίκαξ και έρχομαι στο ραβίνι. Βάζω εδώ τα πράγματά μου. Το καρπούζι το κρατάω, φτάσω εδώ. Εδώ το κρατάω. Να κλέψω λίγο σίδερο από το μάγιο. Αυτό το κρατάω. Αυτό να το κρατάω. Ωραία, εντάξει. Είμαι εκεί, πάω να φτιάξω και μια πίκαξ. Πέτρινη πίκαξ. Ωραία, πάμε. Εγώ έρχομαι στο ραβίν. Βασικά δεν ξέρω αν είναι ραβίν, βρήκα μια σκυλιά τώρα εγώ. Πηγαίνω να την εξερευνήσω. Ένας θεός ξέρει το τι έχει εκεί μέσα. Άμα υπάρχει. Πάω. Γιατί μπορεί να είναι και αν loot chunks και να μην το ξέρεις. Αν ισχύει, καλά λες. Κι άλλο ζεμπάκι. Έχουν πρόβλημα με ζεμπάκι. Κάποιος πέθανε. Έπεσε μια γελάδα και πέθανε. Δεν παίζει. Έφτασα τώρα εγώ σε ένα πράγμα που έχει έναν μεγάλο ποταμό. Είναι πολύ όμορφα. Α, εντάξει, θα χαθούμε και σήμερα. Όπα. Καλά. Αχ, τι όμορφο μέρος που είναι αυτό. Έμαθα λίγο κόλ γιατί δεν είχα βρει καθόλου κόλ. Ω, κόλ! Βρήκα κόλ! Ωραίος. Ναι. Μπρο, βλέπω το nickname σου. Σοβαρά. Νότζο, είσαι κοντά στο ραβίν. Είμαι κοντά. Ναι, μπρο, αφού έβλεπα το όνομα. Τώρα δεν το βλέπω το nickname σου. Χαιρετάμε. Κάτσε, σου το ξαναδεί. Χαιρετάμε και καμιά γελάδα τώρα που έχει. Α, εγώ επιστρέφω πίσω, γιατί πρέπει τώρα που βρήκα κόλ μπορώ να βάλω φώτα και να έχουμε τίποτα να βλέπουμε. Γιατί το βράδυ είναι πιο σκότεινο. Στο πάνω γιατί εδώ μέσα στο ραβίν δεν έχει διαφορά. Δεν μπορώ να ανεβώ πάνω. Α, όχι μπορώ, λάθος μου. Τώρα ανεβαίνω από το νερό. Είναι σαν να κλειδώθηκα εδώ μέσα και πάνω. Α, μάλιστα. Κόλλησες, Ριπ Σπύρος. Πού είσαι? Α, σε βρήκα! Βρήκα το Χρησιμοποίησα όλα μου τα tools για να σκοτώσω ένα ζώο. Σπύρο! Βρήκα σίδερο. Βλέπω ένα ζώμπι που καίγεται εκεί κάτω. Σε βλέπω. Βασικά ξέρω καν που είσαι. Ξέρω που είσαι. Με βλέπεις? Ναι. Με βλέπεις? Ναι, βλέπω. Κάτσε, όχι τον nickname μου. Εμένα. Όχι, αλλά βλέπω το nickname σου και τώρα έρχομαι μπροστά. Γεια σου! Γεια! Εδώ είμαι. Κόλλησα. Παίζει δηλαδή να κόλλησα, δεν είμαι σίγουρη. Όχι κόλλ, δεν σου λέω για το κόλλ, σου λέω ότι κόλλησα. Περίπου δηλαδή. Α, κόλλησα. Όχι ακριβώς. Α, να εντάξει, ξεκόλλησα. Δηλαδή βρήκα τον δρόμο. Άμα είναι ράπη. Να, εδώ πέρα είναι τα νερά που μου είπες. Σωστά. Να, αυτά τα νερά εκεί πέρα ήμουν. Εκεί πέρα βρήκα το κόουλ. Ένα κόουλ είχε, μην φαντάζεσαι ότι είχε και καμιά περιουσία από κόουλ. Αλλά ναι. Εγώ στο ραβίν μια περιουσία από κόουλ. Και σίδερο. Λοιπόν, εγώ γυρνάω πίσω να πάω να βάλω φώτα και επιστρέφω. Να αφήσω τα σημαντικά πράγματα γιατί δεν θέλω να πεθάνω και να τα χάσω. Σπύρο, να σου πω κάτι. Είμαστε λίγο χαζούλιδες, ίδιο. Μπορούσαμε να κλέψουμε το σύνορα από το village φώτα. Ναι, μετά το village δεν θα έχει φώτα και θα έρθουν όλα τα ζώα και σχελετική. Όχι όλα, ρε παιδί μου, κάποια που δεν είναι σημαντικά. Και πρώτα μας φάνε, το έχω πάθει. Δεν σου φάνε. Το ξέρω, ναι, καταλαβαίνω. Παίζω Minecraft πάρα πολύ καιρό. Χρόνια. Αυτό δεν το έχω κάνει ποτέ να κλέψω από ένα χωριό. Όχι ρε, δεν σου λέω αυτό, εγώ βγήκα κατά λάθος. Από τον κόσμο. Ναι, ξαναμπαίνα, don't worry. Είναι όλα εκεί. Να σου πω, έκανα τη μεριά μου, έβαλα κρεβάτι, έβαλα chest και αφήνω τα πράγματα εκεί τώρα εγώ. Να ορίστε, μπήκα. Πάω να φτιάξω λίγα φώτα. Άρχισα ρε, επιτέλους. Και ξημέρωσε κιόλας. Α, όχι, δεν ξημέρωσε. Εσύ έβαλες φώτα. Παράθυρα δηλαδή. Α, έβαλες. Έβαλα Βάζω και απ' έξω ένα εδώ.
Ένα εδώ. Εδώ. Ωραία. Βάλε και ένα. Ένα ξύλο βρήκα. Βασικά δικά σου είναι τα ξύλα. Να σου πω, έλα να σου δώσω τα ξύλα. Γιατί αυτά τα ξύλα είναι δικά σου. Να πάρω. Τα πήρες? Βρήκα ένα πρόβατο που να σκοτώσω. Πρόβατο. Φωτή, έχουμε άλλο δουλειά να κάνουμε. Να κάτσω σκοτώνω τώρα πρόβατα γιατί πεινάω. Μικρό πρόβατο θέλω να πεθάνει. Καημένο πρόβατο. Να κάνουμε ένα τάφο για το πρόβατο. Κάτσε, αυτός εδώ. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο τάφος για το πρόβατο. Περίμενε. Εδώ. Που είναι ένα λουλούδι. Εδώ πέρα θα το κάνουμε. Εδώ πέρα. Είναι έκανα ήδη. Α, έλα εδώ. Να, έλα, κάνε. Όχι, περίμενε. Αυτό. Έτσι. Wait. Βάλε κανένα τέτοιο. Θα βάλουμε από μέσα έτσι ξύλο για να φαίνεται ότι είναι, ξέρω εγώ, από κάτω η κάσα. Ωραία. Να το καλύψουμε τώρα. Κάτω έκανα μια βλακία. Να μπω εγώ μέσα. Όχι. Ωραία. Εδώ, wait. Άιρι που καημένο πρόβατο. Καημένο. Έχεις καμιά ταμπέλα να γράψουμε πρόβατο? Ταμπέλα δεν έχω. Καθόλου. Ωραία, δεν πειράζει. Πάμε. Δεν Πάτωμα δεν έχουμε. Θυμόμαστε ακόμα στα χώματα. Σήμερα όχι. Αχ, εντάξει. Τουλάχιστον κάναμε κάτι. Λοιπόν, εγώ κοιμάμαι. Βασικά δεν μπορώ να κοιμάμαι. Βίλατζερ, δεν θα κοιμηθείς ούτε εδώ. Φωτή. Τι έγινε, πέθανε? Όχι. Γιατί τον έκανες ρε τον άνθρωπο? Αυτό το θέλω. Ρε τον άνθρωπο. Σίγουρα δεν Μπράβο ρε. Συγχαρητήρια. Σκοπεύεις να με κλείσεις? Τι κάνεις ρε? Δικό μου. Το πήρα. Εγώ θέλω να βάλω το τελευταίο. Έλα. Ήθελα εγώ να το βάλω. Να βάλω εγώ αυτό. Παπ. Το βάλω. Όχι. Μπήκε ένας βίλατζερ μέσα. Σκοτώσω όλους. Τι έκανες? Θα σκοτώσω. Όχι μη. Αυτό. Ωραία, τα πήρα. Πέρα και αυτά. Τα θέλω τα χώματα, τα χρειάζομαι. Αχ, τι όμορφα που είναι. Το δικό μου δωμάτιο εκεί πέρα γέμισε χώμα. Σκότωσα. Ναι. Και εμένα θα σκοτώσω. Παραλίγο. Εγώ πεθαίνω εντωμεταξύ. Βασικά δεν πεθαίνω. Θα πεθάνω της πείνας σε λίγο. Γι' αυτό τώρα όλα τα καρτούδια που έχω. Δικό μου το χώμα. Πάρ' το χώμα. Και αυτό το χώμα. Το χρειάζομαι για τις πηγές. Τώρα χωρίσαμε σε ένα σταυρό το σπίτι μας. Ασύμετρο όμως. Ναι, είναι λίγο σύμμετρο. Δεν έχω. Ναι, σου λέω τέτοιο δεν έχω. Έχω μόνο τέτοιο. Αυτό το... από το σαβάνα. Πάμε να κοιμηθούμε τώρα, παιδιά, ναι. Να κοιμηθούμε.